Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνετε σούζα. Λοιπόν, ωραία, όπως είστε έτσι με το ποδήλατό σας, θα πάρετε το πετάλι και θα το βάλετε εδώ, εδώ, να είναι ψηλά, εδώ πέρα. Και αν δείτε, δεν χρειάζεται να κάνετε έτσι απλά το ποδήλατό σας, χρειάζεται και το πετάλι. Αν δείτε, πάτε να πατήσετε πετάλι και μετά τραβήξετε πίσω, θα γίνει αυτό. Αφού γίνει αυτό, σημαίνει ότι κάπως μάθατε να το σηκώνετε. Μετά θα πηγαίνετε και όπως πηγαίνετε όπως πηγαίνετε, όσο πηγαίνετε, μόλις προχωράτε θα κάνετε έτσι το πετάλι σας και όταν είστε έτσι, το πατάτε και θα σηκωθεί και θα είσαστε έτσι τεντωμένα χέρια, δηλαδή θα σηκωθείτε και θα κάνετε αυτό. Για να σηκωθεί το ποδήλατο, να κάνετε έτσι, για να σηκωθεί το ποδήλατο και να το πάτε. Και με φρένο για να μην σας πέφτει. Δηλαδή πείτε ότι κάνετε σούζα, να κάνω μία για να δείτε. Και αν πατήσεις φρένο, σε κατεβάζει μόνο του. Να, πάτησα τώρα φρένο και με κατέβασε μόνο του με το φρένο. Και πρέπει να έχετε τεντωμένα χέρια και έτσι το κεφάλι, όχι πολύ πίσω, έτσι κανονικά. Να κοιτάτε την πορεία σας. Αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας παιδιά.